Γεια σε όλους. Καλώς ήλθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Γιατί Τρέχουμε. Στο σημερινό επεισόδιο φιλοξενώ έναν άνθρωπο που ίσως οι περισσότεροι από εμάς τον γνωρίζουμε μέσω μιας εξαιρετικής ιστοσελίδας που διαθέτει, το Adventure, που ασχολείται έτσι με το χώρο του τρεξίματος, περιπέτειας κτλ. Όμως είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δύο ιδιότητες εκτός από αυτή του media στο ίντερνετ. Είναι και ένας παλιός δρομέας, ουλτράς από τα χρόνια πριν γίνει μόδα όλο αυτό, θα μας τα πει ίσως στη συνέχεια. Θέλω να καλωσορίσω τον Δημήτρη Τρουπή. Δημήτρη, καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την αποδοχή. Καλησπέρα Γαβριήλ και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι στο podcast σου. Θέλω να χωρίσω το σημερινό επεισόδιο σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Η μία κατηγορία θα είναι επί προσωπικού και η άλλη κατηγορία θα είναι η ενασχόληση με τα media και με το adventure. Θέλω να ξεκινήσω από το προσωπικό, διότι ξέρω ότι είσαι ένας από τους ανθρώπους που είσαι στο χώρο από παλιά. Και όταν λέω από παλιά εννοώ Olympus Marathon από τις αρχές, δηλαδή μια 20ετία και που θα πω λίγο έτσι πριν γίνει όλο αυτό mainstream και μόδα. Θέλω να μου πεις λοιπόν, επειδή πολλοί κόσμος δεν το γνωρίζει, πώς ξεκίνησες, πώς ήταν τα πράγματα τότε που ξεκίνησες εσύ κυρίως στο ορεινό τρέξιμο και τι ήταν αυτό που σε τράβηξε έτσι στα βουνά. Όντως είναι μια 20ετία. Τώρα θυμάμαι, περνάνε από το μυαλό μου σαν φλας πάρα πολλά πράγματα. Όλοι εμείς που ξεκινήσαμε τότε, εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων, ουσιαστικά μπαίναμε σε κάτι το οποίο το βλέπαμε πολύ περίεργα τότε. Δηλαδή, ναι μεν κάποιοι από εμάς τρέχανε στην άσφαλτο, σε στίβο, πολλοί ήρθαν από το χώρο της ορειβασίας και της πεζοπορίας και ξαφνικά βρεθήκαμε να τρέχουμε στα μονοπάτια εκεί στις αρχές του 2000 περίπου, αν και οι αγώνες, όπως ξέρεις, ίσως υπήρχαν και από παλιότερα κάποιοι, αλλά ήταν μεμονωμένες περιπτώσεις. Όπως ας πούμε ο ορειβατικός μαραθώνιος του Ολύμπου, που είναι ο πιο παλιός αγώνας στην Ελλάδα. Ουσιαστικά όλο το hype αυτό άρχισε να γίνεται με τον Olympus Marathon από το 2003-2004, όπου άρχισαν να φορτώνουν οι αγώνες και εκεί που έγινε πραγματικά το μεγάλο boom ήταν όταν από το 2007-2008 άρχισαν να μπαίνουν και τα ultra στο κομμάτι αυτό, να πολλαπλασιάζονται οι μικρότεροι αγώνες και σιγά σιγά να φτάσουμε σε αυτό που έχουμε σήμερα, όπου σε ολόκληρη την Ελλάδα γίνονται περίπου 300 αγώνες ορεινού τρεξίματος μόνο, εννοώ. Αυτό που θυμάμαι τότε ήταν ότι επειδή ακριβώς δεν υπήρχε όπως υπάρχει τώρα τα social media, το ίντερνετ, όλα αυτά, αισθανόμασταν όλοι ότι ήμασταν σαν μια μεγάλη παρέα η οποία βγαίνει και τρέχει σε κάποιους αγώνες στα βουνά. Και αυτό σιγά σιγά εξελίχθηκε σε αυτό που είναι τώρα, δηλαδή ουσιαστικά έχει γίνει μόδα πλέον το πράγμα. Αυτό που λέμε τώρα με τη μόδα, μην το πάρει ο κόσμος στραβά, έτσι, γιατί παλιότερα στην Αθήνα κυρίως που ζω εγώ υπήρξε μια περίοδος εκεί το 2010-2012 που ήταν μόδα το ποδήλατο, ας πούμε. Όλοι κάνανε βόλτες, τσάρκα με τα ποδήλατα κτλ. Για μένα οι μόδες που σηκώνουν τους ανθρώπους από τους καναπέδες τους και τους βγάζουν έξω να κάνουν οτιδήποτε, πες το κολύμπι, πες το τρέξιμο, πες το ποδήλατο, πες το ό,τι θες, είναι φίλε καλές μόδες. Από το να έχω μόδα να κάθομαι και να βλέπω βίντεο στο Instagram, ας πούμε, στο TikTok, είναι καλύτερο να με βγάλει να κουνηθώ, ας πούμε. Συμφωνώ πολύ. Ναι, είναι μια καλή μόδα. Αυτό το στατιστικό επίσης που είπες με τους 300 αγώνες που γίνονται σε όλη την Ελλάδα ορεινούς, πραγματικά είναι η πρώτη φορά που το ακούω. Αυτό είναι εντυπωσιακό το νούμερο, άμα το καλό σκεφτεί κανείς. Και δεν είμαστε στο πικ να σκεφτείς. Sorry που σε διακόπτω, αλλά δεν είμαστε στο πικ. Το πικ ουσιαστικά έγινε γύρω στο 2018-19. Εμείς σαν Adventure από το 2012 είχαμε δημιουργήσει μια βάση δεδομένων στην οποία βάζαμε όλα τα αποτελέσματα από όλους τους αγώνες για όλους τους αθλητές. Δηλαδή οποιοσδήποτε έχει τρέξει έστω και έναν αγώνα ορεινού τρεξίματος στη χώρα θα έβλεπε το όνομά του μπαίνοντας σε μια συγκεκριμένη φόρμα. Αυτό που είχαμε δει ήταν ότι από το 2012 μέχρι το 2016-17 υπήρχε μία αύξηση καινούριων συμμετοχών γύρω στο 40 με 50% αναχρονιά. Μπορεί οποιοσδήποτε να μπει στο site και να δει τις ετήσιες εκθέσεις ορεινού τρεξίματος που βγάζαμε στο τέλος κάθε χρονιάς μέχρι και το 2019, όπου έχει γύρω στις 30-40 γραφικές παραστάσεις με όλες τις λεπτομέρειες πάνω στο άθλημα. Μετά ήρθε η πανδημία, ουσιαστικά τα πράγματα σχεδόν μηδενίστηκαν
Και όταν επανήλθε πλέον στα φυσιολογικά το ορεινό τρέξιμο περίπου το 2022, γιατί το 2021 ήταν ακόμα μεταβατική χρονιά, έμεινε περίπου στο μισό. Δηλαδή πάρα πολλοί δεν ξαναεπέστρεψαν τρέχοντας στα μονοπάτια. Επέστρεψαν πεζοπορώντας. Αυτό είναι μεγάλη κουβέντα όμως, γενικότερα. Πάντως δεν είναι το πικ. Το πικ ήταν το 2018-19. Παρόλα αυτά όμως, αυτή τη στιγμή γίνονται γύρω στους 275-280 αγώνες, για να είμαι ακριβής, σε όλη τη χώρα ανά χρονιά, που είναι ορεινό τρέξιμο. Με λιγότερες συμμετοχές, αυτό εννοώ. Δηλαδή οι αθλητές που τρέχουν είναι λιγότεροι, ιδιαίτερα στα ούλτρα, όπου υπάρχει μεγάλη κάμψη, αλλά οι αγώνες είναι πολλοί, έτσι, πάρα πολλοί. Αυτό ήταν ένα δεύτερο κομμάτι που θα συζητούσα για τα ούλτρα. Τι πιστεύεις ότι φταίει σε αυτή την κάμψη? Δηλαδή, ρε παιδί μου, το ούλτρα είναι ένα συγκεκριμένο πράγμα το οποίο δεν έχει να κάνει μόνο με το τεχνικό και τη φυσική κατάσταση κάποιου και, πώς να σου το πω, τη δρομική ικανότητα. Είναι πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι μέσα στο ούλτρα, παίζει και το κεφάλι, ο ψυχισμός κτλ. Θεωρείς ότι ο κόσμος που κάνει 1, 2, 3, 5 ούλτρα έρχεται σε ένα σημείο που μπουχτίζει, ρε παιδί μου, σου λέει ας κάνω κάτι άλλο, γιατί εντάξει, γιατί να πηγαίνω να τρέχω 15-16 ώρες τώρα? Κοίταξε να δεις. Καταρχάς, εγώ δεν βλέπω ανανέωση. Οκ. Δηλαδή δεν βλέπω πάρα πολλούς νέους στο άθλημα. Από εκεί και πέρα, το ορεινό τρέξιμο γενικότερα και το ούλτρα ακόμα περισσότερο είναι άθλημα. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εάν δεν έχεις μια σωματική υποδομή χρόνων, άσχετα με το ψυχικό το κομμάτι, που έχεις απόλυτο δίκιο ότι σε αυτά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και το έχουμε αναλύσει με πάρα πολλά άρθρα αυτό στο Adventure, αλλά όταν πας και τρέχεις ένα αγώνα 100 μίλια, χωρίς να έχεις υποδομή χρόνων στο σώμα σου αθλητική, υπάρχει πολύ μεγάλη περίπτωση να τραυματιστείς, να κουραστείς πάρα πολύ, εσωτερικά και εξωτερικά να σου δημιουργηθούν διάφορα προβλήματα, με αποτέλεσμα να βλέπεις ότι πάρα πολλοί εγκαταλείπουν, γιατί απλούστατα το ζορίσανε πάρα πολύ. Είμαστε και ένας λαός, όπως ξέρεις, που είμαστε των άκρων. Γενικά όταν παίρνουμε φόρα με κάτι, του δίνουμε και καταλαβαίνει. Δεν είναι ότι το πάμε σιγά σιγά. Δηλαδή έχω ακούσει άτομα που έχουν τρέξει 2 ημιμαραθώνιους, άντε και έναν Olympus Marathon, θέλουν κατευθείαν τον επόμενο χρόνο να κάνουν το Σπάρταθλο ή το Root ή το Mythical όταν υπήρχε, ας πούμε, δηλαδή δύσκολους αγώνες. Δεν πάμε σταδιακά. Οπότε αυτό συνετέλεσε κάπως. Ένα άλλο κομμάτι που είναι σημαντικό είναι ότι επειδή έχει επεκταθεί τόσο πολύ σε διεθνές επίπεδο το Ultra Trail, πάρα πολλοί Έλληνες αθλητές πλέον τρέχουν εξωτερικό. Δηλαδή, έχουν τρέξει τα 4, 5, 6 Ultra που υπάρχουν στην Ελλάδα ή κάποια από αυτά, 1, 2, 3 φορές, από εκεί και πέρα λένε ωραία, εγώ θα μαζέψω κάποια χρήματα και θα πάω να τρέξω στο UTMB, θα πάω να τρέξω στο Lavaredo, θα πάω να τρέξω στο Gross-Knocker, στο Mozart, στην Καπαδοκία, να δω και κάτι διαφορετικό. Οπότε αυτοί ουσιαστικά, ένας λογικός άνθρωπος που κάνει 1, 2, 3 Ultra το χρόνο, κοιτάζει να φύγει και έξω και να δει κάτι διαφορετικό. Αυτό δίνει μείωση στους ελληνικούς αγώνες. Κατάλαβες, είναι πολυπαραγωγικό το θέμα. Εγώ βλέπω πολύ μεγάλη αύξηση παιδιών που θέλουν να τρέξουν στο εξωτερικό. Δηλαδή πέρσι στο Κιάντι, έναν αγώνα που είμαστε στη χορηγή επικοινωνίας για χρόνια, είχαν πάει 40 Έλληνες αθλητές. Στη Σλοβενία, στις Ιουλιανές Άλπεις είχαν πάει ελιτώσει. Γενικά στο Πυρίν, στο UTMB. Παρότι ουσιαστικά υπάρχει η κρίση οικονομική, συνεχίζει δηλαδή, τα μαζεύουν για να πάνε εκεί. Θα έρθουμε σε αυτό. Το πρώτο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι έχεις πολύ μεγάλο δίκιο σε αυτό που είπες στην αρχή, σε σχέση με τους ανθρώπους που θέλουν να πηδήξουν αμέσως κατηγορίες. Το έχω δει και εγώ και έχω ακούσει και εγώ και έχω διαβάσει και εγώ και μου έχουν πει προσωπικά γνωστοί αυτό ακριβώς που λες εσύ, με έναν αγώνα βουνού 15 χιλιόμετρα και ένα 20 στο Μέτσοβο και μία Αίγινα, του χρόνου θα δηλώσω για το Olympus Marathon. Κάτσε ρε αδερφέ, περίμενε. Εγώ έτρεχα 3 χρόνια βουνά, πήγα σιγά σιγά για να τολμήσω να δηλώσω ένα Olympus Marathon, γιατί δεν είναι τα πράγματα, δηλαδή, ωραία, έτρεξα 5 χιλιόμετρα στο βουνό, 15-20, δηλαδή αυτό και όμως ξέρεις τι δείχνει? Αυτό δείχνει ότι ο κόσμος δεν έχει ιδέα, και το λέω έτσι στεγνά και ψυχρά, ας πούμε, για όσους μας ακούσουν, δεν έχει ιδέα
πώς μπορεί να είναι ένας άνθρωπος σε έναν αγώνα βουνού στο 25 χιλιόμετρο και πώς μπορεί να είναι ένας ίδιος άνθρωπος σε έναν αγώνα βουνού στο 35 χιλιόμετρο. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν ότι η κούραση, η φυσική και η ψυχολογική σε τέτοιους αγώνες είναι εκθετική, δεν είναι γραμμική. Στο 25 πονάνε λίγο τα μπουτια μου, στο 27 θα είμαι ok, στο 30 θα είμαι ok. Μπορεί ξαφνικά από το 29 στο 32 να διαλυθείς, το οποίο αυτό είναι έλλειψη, θεωρώ εγώ, και γνώσεων και προπονήσεων και ξέρω εγώ πώς να το πω. Έχουμε πολύ μεγάλες φιλοδοξίες για το τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτό είναι το ένα κομμάτι που είπες. Το άλλο κομμάτι, αυτό που είπες για τα ούλτρα και το εξωτερικό, επίσης το βλέπω ότι υπάρχουν παιδιά που λένε εντάξει, κοίταξε να δεις, έκανα το Olympus Ultra, έκανα στη Ροδόπη και τα λοιπά, του χρόνου θα πάω στα Κανάρια, θα πάω στα Πυρηναία, θα πάω εδώ, θα πάω εκεί, το UTMB. Είναι όντως καλό να πηγαίνεις και να βλέπεις άλλα πράγματα. Και εγώ έχω πάει μία φορά στο εξωτερικό και είδα άλλα πράγματα και βλέπεις λίγο, ξέρεις, διοργανώσεις, ανοίγει το μάτι σου, βλέπεις τι γίνεται στο εξωτερικό. Το θέμα ρε είναι όμως ότι επειδή δεν έχει γίνει μόδα μόνο στην Ελλάδα το Ultra, έχει γίνει και στο εξωτερικό, έχει χάσει λίγο όλο αυτό που γίνεται με το UTMB και όλες αυτές τις διοργανώσεις, έχουν τραβήξει λίγο από το ρομαντισμό που είχε το Ultra, όπως είπες εσύ πριν από 20 χρόνια και πώς ήταν παρέες που τρέχαν στα βουνά. Έχει γίνει λίγο εμπόριο η φάση. Σίγουρα. Και όσο περισσότερο εμπορευματικοποιείται το σπορ, τόσο περισσότερο σε κάποιους ανθρώπους που είναι πιο ρομαντικοί με όσο αφορά το βουνό, θα τους φαίνεται άσχημο αυτό. Αλλά είναι η φυσική εξέλιξη των πραγμάτων. Δηλαδή, έχει τα καλά του, έχει και τα κακά του. Δηλαδή, ας πούμε, το UTMB με τους 50-53 αγώνες που έχει αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο, εάν πάει κάποιος σε οποιοδήποτε από αυτούς τους αγώνες, που εμείς έχουμε πάει σε πάρα πολλούς, τα επίπεδα προσφοράς προς τους αθλητές που τρέχουν είναι αστρονομικά στα περισσότερα σε σχέση με άλλους αγώνες, γιατί έχουν τα οικονομικά μεγέθη για να το υποστηρίξουν. Δηλαδή, δεν σου λένε κάτι ψέματα, ότι έλα να πληρώσεις τα ωραία σου τα λεφτά για να αρχίσεις να τρέξεις Άλπεις, ας πούμε, και τέτοιο. Εγώ όποτε έχω πάει, δηλαδή, που είμαστε και χορηγοί επικοινωνία σε 6, 7, 8 διοργανώσεις στο εξωτερικό, βλέπεις ένα τεράστιο χαμόγελο στους αθλητές σε σχέση με αυτά που παίρνουν. Από εκεί και πέρα, βέβαια, υπάρχει αυτό το κομμάτι που λες ότι, ας πούμε, θυμάμαι εγώ τώρα όταν είχαμε τρέξει το 2010 στη Ροδόπη το πρώτο 100 μάιλερ που έγινε, ήμασταν 50 άτομα, νομίζω, τα οποία ήξερε ο ένας τον άλλον, είμαστε σαν φίλοι, και οι 50. Οικογένεια, μαζί με τους διοργανωτές, όλοι μαζί να πάμε στο δασικό χωριό, όλοι μαζί στη διαδρομή με τους εθελοντές εκεί πέρα, ξέραμε τα μικρά τους τα ονόματα, μας ξέρανε το ίδιο, στον τερματισμό συγκινητικές στιγμές από όλο αυτό. Και τώρα το ίδιο θα νιώσει κάποιος που τερματίζει ένα τέτοιο αγώνα, αλλά όταν είναι 5.000 άτομα που τρέχουν, είναι διαφορετικό το πράγμα πλέον. Εγώ το θεωρώ φυσιολογική εξέλιξη από τη στιγμή που αυτό λογίζεται πλέον ως άθλημα και άρχισε να μπαίνουν επαγγελματίες στον χώρο. Γιατί τότε αυτό που κάναμε εμείς ήταν χόμπι. Και θεωρώ ότι και για το 99% των Ελλήνων είναι χόμπι αυτό. Και λέγοντας αυτό τώρα, αν μου επιτρέπεις να επανέλθω λίγο στο προηγούμενο που είπαμε περί τραυματισμών, περί το ένα και το άλλο, εγώ πιστεύω ότι όποιος τερματίσει οποιονδήποτε αγώνα τερματίζει, πρέπει να έχει και ένα χαμόγελο στον τερματισμό. Όχι να τον παίρνουν με τους ορούς να πηγαίνει στο νοσοκομείο. Που έχω δει διάφορα δηλαδή. Κατάλαβες τι εννοώ? Ότι όλο αυτό είναι μια χαρά. Το 99,9% των ατόμων που το κάνουν στη χώρα μας, το κάνουν για να ξεφύγουν από τα προβλήματα της καθημερινότητας, από τις δυσκολίες που έχουν στη ζωή τους, από όλα αυτά. Όταν το κάνεις και αυτό πλέον καταναγκαστικό και σου προκαλεί τραυματισμούς, σου προξενεί δυσφορία και πολλά άλλα πράγματα, έξω από τα πλαίσια βέβαια το ότι είναι ένας αγώνας δύσκολος, ο οποίος έτσι κι αλλιώς θα σε κουράσει και θα σε ταλαιπωρήσει, δεν εννοώ αυτό, εννοώ να το πας στα άλλα άκρα που λέγαμε και πριν, θεωρώ ότι δεν είναι σωστό. Πρέπει να το διασκεδάσεις και λίγο. Έτσι δεν είναι? Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό. Εγώ συμφωνώ μέχρι κεραίας σε αυτό που λες και θα προσθέσω μόνο το εξής. Τη μόνη εγκατάλειψη που έχω εγώ σε όλους τους αγώνες που τρέχω εδώ και 12 χρόνια ήταν στο πρώτο μου Olympus Marathon που έφτασα διαλυμένο στα Πριόνια διότι είχε 38 βαθμούς το 2021 και αυτό που σκέφτηκα είναι αυτό που είπες εσύ. Δεν υπάρχει κανένα νόημα να πάω να χτυπηθώ μέσα στον Ενιπέα για να πω ότι τελείωσα και να με πάρουν με τους ορούς να με πάνε στο νοσοκομείο της Κατερίνης. Αν είναι το χόμπι μου να γίνεται κάτεργο και να κινδυνεύω από το χόμπι μου για μια ματαιοδοξία, λες και ο Όλυμπος θα φύγει αύριο το πρωί, ας πούμε,
δεν είναι χόμπι, ρε φίλε. Οπότε μου δημιουργεί έξτρα προβλήματα στη ζωή μου, τα οποία προσπαθώ να τα λύσω μέσω αυτού. Αν είναι μέσω αυτού να βάλω και άλλα προβλήματα στο κεφάλι μου, δεν αξίζει να το κάνω. Ας πάω να παίξω σκάκι, ας πούμε. Οπότε ναι, συμφωνώ με αυτό που λες μέχρι κεραίας. Στο τέλος, για το 99% των ανθρώπων που είναι χόμπι, πρέπει όταν το κάνεις, στο τέλος να είναι αυτό που λες εσύ, να σου αφήνει μια αίσθηση χαράς και ότι έκανα το χόμπι μου και το γούσταρα. Ακριβώς. Αν είναι να με ψημυρώ γιατί δεν μου βγήκε ο χρόνος, γιατί δεν πήγε καλά το διατροφικό, γιατί το ένα, γιατί το άλλο, άστο, εντάξει, δεν βγάζει λεφτά από αυτό. Ποιος βγάζει λεφτά από αυτό? Ούτε οι επαγγελματίες στην Ελλάδα δεν βγάζουν λεφτά από αυτό. Δεν υπάρχει επαγγελματίας αθλητής στην Ελλάδα. Ναι, δεν υπάρχει. Ναι, όταν έχουν άλλες δουλειές, όλοι δεν είναι επαγγελματίες από αυτό. Βέβαια. Στο εξωτερικό που έχει αρχίσει το άθλημα και αναπτύσσεται πάρα πολύ, υπάρχουν αυτή τη στιγμή επαγγελματίες αθλητές με μισθό κανονικό, γιατί αυτό εγώ λογίζω σαν επαγγελματία. Ναι. Όχι να παίρνει κάποιες χορηγίες σε ρούχα εξοπλισμού από μια εταιρεία και να έχει μια άλλη δουλειά για να βγάζει τα προς το ζήν. Στο εξωτερικό που υπάρχουν επαγγελματίες, βλέπεις και διαφορετικά πράγματα εντελώς. Εκεί είναι πραγματικό άθλημα που πλέον θα μπει και στους Ολυμπιακούς από μια μορφή από το Brisbane το 2032 ουσιαστικά. Και αυτό φέρνει βέβαια και άλλα προβλήματα. Δεν ξέρω αν θες να πάμε τώρα σε αυτά. Δηλαδή ουσιαστικά βλέπεις ότι... Δεν έχουμε θέμα, δεν υπάρχει στενό περιθώριο κουβέντας, ας πούμε. Οπότε... Είναι και τεράστιο το αντικείμενο, έτσι. Μπορείς να πεις άπειρα πράγματα. Αρχίζεις και βλέπεις πλέον και φαινόμενα ντοπαρίσματος έντονα και ουσιαστικά αυτό χαλάει εντελώς πλέον το πράγμα. Αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι, ας πούμε, που λέγαμε πριν για το UTMB, οι μεγάλες διοργανώσεις πλέον στο εξωτερικό κάνουν αντι-doping control. Στις εξάδες τουλάχιστον των πρώτων και σε κάποιους επιλεγμένα με κλήρωση. Γι' αυτό βλέπεις ότι κάθε χρονιά κάτι προκύπτει, ας πούμε, γενικά. Και το θεωρώ πάρα πολύ σωστό αυτό, ιδιαίτερα σε διοργανώσεις που είναι ιστορικές, μεγάλες, ακόμα και στην Ελλάδα, θα έπρεπε να γίνεται κάποιο anti-doping control. Για να δούμε πού βρισκόμαστε. Γιατί ακούμε διάφορα αριστερά και δεξιά, υπό την έννοια, ας πούμε, φημολογίας, και η φημολογία είναι άσχημο πράγμα όταν δεν τεκμηριώνεται. Για να τεκμηριωθεί όμως πρέπει να γίνουν έλεγχοι. Ναι, και τώρα όμως εγώ θα το πω ότι και αυτό το πράγμα πια, όταν ένα άθλημα γίνει ανταγωνιστικό και υπάρχουν αθλητές που είναι επαγγελματίες, βγάζουν λεφτά από αυτό και από πίσω παίζουν χρήματα ουσιαστικά και βραβεία και έπεφλα, είναι η φυσική εξέλιξη των πραγμάτων. Όπως υπάρχει παντού, έτσι θα υπάρχει και το ντόπινγκ στο ορεινό τρέξιμο, για παράδειγμα. Δηλαδή, είναι δυνατόν να υπάρχει το ντόπινγκ στο στίβο, σε παγκόσμια πρωταθλήματα, Ολυμπιακούς Αγώνες, στην ποδηλασία, στην κολύμβηση, και να μην υπάρχει στο ορεινό τρέξιμο μαγί μπει στους Ολυμπιακούς? Θα υπάρχει και εκεί. Είναι φυσική εξέλιξη, ας πούμε. Και όπως είπες κι εσύ, όσο πιο επαγγελματικό γίνεται, τόσο ακούς δεξιά και αριστερά να πληθαίνουν οι περιπτώσεις. Το θέμα είναι όμως στους ερασιτέχνες που ασχολούνται με αυτό, και στα ούλτρα, αλλά και στις αποστάσεις έτσι που ξέρεις, μαραθωνίου, 50 εκεί. Ρε εσύ, το είχαμε συζητήσει και έτσι off the record στο τηλέφωνο την άλλη φορά. Όταν ένας μέσος αθλητής ερασιτέχνης, σαν και εμένα, που θα πάει να τρέξει 100 χιλιόμετρα, θα περπατήσει τα 90 από αυτά ή τα 80, ορίζεται αυτό σαν άθλημα? Μπορούμε να το ορίσουμε σαν άθλημα αυτό το πράγμα? Που θα τρέξω 10 χιλιόμετρα ευθεία στη Ροδόπη ή στο Olympus Ultra, θα είναι στα 70 χιλιόμετρα από τον Όλυμπο, θα είναι ζήτημα άμα τρέξω εγώ, ας πούμε, 15? Είναι άθλημα τελικά? Και το βάδιν άθλημα είναι στο στίβο, έτσι. Ναι, οκ, αλλά το βάδιν, η Αντιγόνη Τρισβιώτη, άμα τρέξει δίπλα μου, πάει σε βάδιν με γρηγορότερο ρυθμό από ό,τι τρέχω εγώ. Οπότε ναι, οκ. Όντως. Κοίταξε να δεις, εγώ πιστεύω ότι σαφώς και εγώ το διαχωρίζω σε εξής. Από τη στιγμή που ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από τους αθλητές τρέχει το μεγαλύτερο ή ένα μεγάλο κομμάτι μιας διαδρομής, τότε μιλάμε για ορεινό τρέξιμο. Είχα γράψει και ένα άρθρο πριν από λίγο καιρό, το οποίο κάπως διαχώριζε τα πράγματα, προσπαθούσε να τα διαχωρίσει, αλλά όχι, εγώ θεωρώ, ας πούμε, ότι μέχρι τα 100 μίλια είναι ορεινό τρέξιμο. Πολύ μεγάλο ποσοστό των αθλητών θα τρέξουν πολύ μεγάλα κομμάτια της διαδρομής, άλλωστε και το περπάτημα πολλές φορές είναι πιο αποδοτικό από το τρέξιμο σε τέτοιες αποστάσεις. Δηλαδή υπάρχουν ανηφόρες, ας πούμε, στις οποίες από κάποια κλίση και πάνω δεν συμφέρει να τρέξεις, γιατί απλούστατα θα καταναλώσεις πολύ μεγαλύτερη ενέργεια από ότι αν την περπατήσεις με δυναμικό βάδισμα, ίσως βγάζοντας και τα μπατόν σου, με αποτέλεσμα να έχεις μεγαλύτερες δυνάμεις συνέχεια και να περάσεις αυτόν που την ανέβηκε τρέχοντας χωρίς να το σκεφτεί. Εγώ αυτό που διαχωρίζω είναι οι πολύ μεγάλοι αγώνες, όπως είναι, ας πούμε, το Tour de Géants, πρέπει να μπουν σε μια διαφορετική κατηγορία.
Πλέον δεν μιλάμε για ορεινό τρέξιμο. Αν εξαιρέσεις 2-3 αθλητές που είναι στην κορυφή της κούρσας και οι οποίοι όντως έχουν τη τρομακτική φυσική κατάσταση και καταφέρνουν και τρέχουν σχεδόν τα μεγαλύτερα μέρη, η συντριπτική πλειοψηφία πηγαίνει με βάδιν. Βαδίζει. Δεν είναι ορεινό τρέξιμο αυτό. Αλλά μιλάμε τώρα για αποστάσεις στα 300 χιλιόμετρα, έτσι, 400. Γιατί πλέον έχουν αρχίσει και γίνονται της μόδας και αυτά σε μια μορφή περιπέτειας. Και είναι εντυπωσιακοί αγώνες όντως. Και κυρίως το λέω ότι πρέπει να διαχωριστούν σαν άθλημα, γιατί απλούστατα θέλουν διαφορετικά πράγματα από τον αθλητή. Δεν το λέω δηλαδή μειονεκτικά για αυτούς που τρέχουν αυτά τα μεγάλα. Είναι διαφορετικό πράγμα. Πρέπει η αξία σου είναι σε διαφορετικά επίπεδα. Δεν είναι στη φυσική κατάσταση μόνο. Είναι πλέον στη διαχείριση της νύχτας, σε 4-5 νύχτες διαδοχικές και όχι μία όπως είναι στα μεγάλα ούλτρα, στη διαχείριση του κρύου, στη διαχείριση της απίστευτης εναλλαγής καιρικών συνθήκων, τις οποίες σίγουρα θα πετύχεις σε τέτοια βουνά που γίνονται οι συγκεκριμένοι αγώνες, του ύπνου, που είναι στρατηγικό κομμάτι. Ας πούμε, σε έναν αγώνα 100 μιλίων, όσους έχω τρέξει εγώ, δεν έχω κοιμηθεί δευτερόλεπτο. Έτσι, τους πηγαίνω ροδάνι. Αν μου πεις να πάω στο Tour de Géants, πρέπει να κάνω μια στρατηγική του πότε θα κοιμηθώ μέσα στις 4-5 μέρες. Και βλέπεις εκεί ότι παίζουν άλλα πράγματα. Η αντοχή, ας πούμε, στην κακουχία που γίνεται πολύ μεγάλη. Άρα είναι κάτι διαφορετικό που πάει περισσότερο προς την περιπέτεια από ότι οι αγώνες, ας πούμε, του ορεινού τρεξίματος. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει να ορίζεται διαφορετικά. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Αυτό θέλω να πω δηλαδή εγώ. Είναι άλλο άθλημα, τελείως για μένα. Εσύ από αυτή την εμπειρία που έχεις με τους αγώνες που πήγες στο εξωτερικό, συνεργάστηκες στο εξωτερικό κτλ. Αν σου έδινα το ελεύθερο να κάνεις στην Ελλάδα έναν αγώνα και να πάρεις διάφορα χαρακτηριστικά από άλλους αγώνες, είτε εντός συνόρων είτε εκτός συνόρων, ποιος θα ήταν ο ιδανικός αγώνας για σένα? Σε ποιο μέρος, τι απόσταση, τι υψομετρικά, τι οργάνωση, ποιο το φαντάζεσαι καθόλου? Να σου πω την αλήθεια, δεν το έχω σκεφτεί αυτό. Κοίτα να δεις, στην Ελλάδα, ας πούμε, γίνονται αυτή τη στιγμή αγώνες για όλα τα γούστα. Δηλαδή είμαστε πολύ τυχεροί σαν χώρα ότι έχουμε μια τρομακτική ποικιλομορφία τοπίου, την οποία δεν την έχουν άλλες χώρες. Δηλαδή, ας πούμε, στις Άλπεις το τοπίο είναι σχετικά μονότονο. Δηλαδή τεράστιες ορθοπλαγιές, δάση, ανεβαίνεις στο αλπικό, μεγάλες ανηφόρες παρατεταμένες, μεγάλες κατηφόρες και αυτό είναι όλο. Εδώ πέρα μπορείς να πας να τρέξεις σε νησί και να βλέπεις όλη την ώρα τη θάλασσα στο μονοπάτι. Ταυτόχρονα μπορείς να πας στη Ροδόπη ή στην Πίνδο και να τρέξεις μέσα σε δάση τα οποία είναι απίστευτα. Έτσι. Μπορείς να πας στον Όλυμπο και να θαυμάσεις όλο αυτό το πράγμα στην κορυφή του Ολύμπου, ας πούμε, που είναι εντυπωσιακό και τραβάει και πολλούς ξένους αθλητές και πηγαίνουνε. Μπορείς να πας στο Μέτσοβο και να είσαι συνέχεια μέσα σε κοιλάδες, δάση, μονοπάτια, χωμάτινα. Μπορείς να πας να τρέξεις τον Ταΐγετο, όπου τα μονοπάτια είναι πιο άγρια. Δηλαδή, ουσιαστικά μιλάμε ότι η χώρα, και το πάω λίγο διαφορετικά από ό,τι με ρώτησες, η χώρα προσφέρει απίστευτη ποικιλομορφία, μπορείς να κάνεις το οτιδήποτε. Οπότε δεν μπορώ να σου δώσω αυτή τη στιγμή τα χαρακτηριστικά ενός αγώνα που θα επέλεγα εγώ να κάνω, γιατί μου αρέσουν όλα αυτά μαζί, τα οποία δεν υπάρχουν σε ένα τοπίο. Είμαστε πολύ τυχεροί σε αυτό το πράγμα σαν χώρα. Η ατυχία που έχουμε και δεν έρχονται ξένοι να τρέξουν στην Ελλάδα, παρά μόνο αν είναι όπως είχε κάνει ο Olympus Marathon που είχε για 3 χρόνια, ήταν στο Skyrunning το πρωτάθλημα και ερχόντουσαν κάποιοι ξένοι, είναι ότι είμαστε στην άκρη της Ευρώπης. Δηλαδή για τον Ολλανδό, ας πούμε, είναι πολύ εύκολο να πάρει ένα τρένο και να πάει είτε στα Πυρηναία, είτε στις Γαλλικές Άλπεις, είτε στις Ιταλικές Άλπεις, είτε στις Ελβετικές Άλπεις, Βαβαρία. Δηλαδή μπορεί με πολύ γρήγορα και με πολύ φτηνότερο κόστος να πάει να τρέξει σε αγώνες εμβληματικούς που γίνονται σε αυτά τα μέρη. Στην Ελλάδα δυστυχώς είμαστε λίγο εκτός, σαν αποστάσεις, σαν κόστος. Έχω ένα αστερίσκο εδώ σε αυτό που λες. Μπορεί να είμαστε έτσι, το καταλαβαίνω γεωγραφικά τι λες, αλλά φέτος το UTMB έβαλε αγώνα στην Τουρκία. Υπάρχει στην Κροατία εκεί το Ίστρια που γίνεται καιρό. Υπάρχουν κάποιοι αγώνες νομίζω στην Νότια Ιταλία. Υπάρχουν αγώνες
στη Μαγιόρκα και σε νησιά της Ισπανίας, που και αυτά είναι νησιά και είναι στο τέτοιο. Δεν νομίζω ότι δεν έρχονται ξένοι στην Ελλάδα μόνο λόγω του γεωγραφικού. Όχι μόνο, σίγουρα. Όχι μόνο του γεωγραφικού, απλά... Θεωρώ ότι υστερούμε και σε άλλα πράγματα για να προσκαλέσουμε ξένους. Όπως? Θεωρώ ότι δεν έχουμε την οργάνωση που απαιτεί ένας δρομέας που έχει συνηθίσει να τρέχει σε αγώνες στις Άλπεις και στα Πυρηναία, στην Κεντρική Ευρώπη. Γάλλοι, Ισπανοί, Γερμανοί, Ολλανδοί, Ελβετοί κτλ. Και θα είμαι συγκεκριμένος. Ο Γάλλος, ο Ισπανός, ο Ολλανδός, ο Ιταλός και ο Ελβετός που θα πάνε να τρέξουν εκεί σε αγώνες. Επαναλαμβάνομαι, το ξέρω, όσοι ακούνε τα podcast από την αρχή ίσως έχουν βαρεθεί να τα ακούνε, αλλά το θεωρώ υποχρέωση σε κάποιους ανθρώπους που έχουν υποφέρει από αυτό να το λέμε. Όταν θα πας να τρέξεις εκεί, όταν εγώ πήγα και τρέξα στα Πυρηναία και υπήρχε ορεινή διάσωση και ελικόπτερο από πάνω που πετούσε για αυτούς που τρέχανε 100 μίλια και τέτοια και ήταν ανά πάση στιγμή έτοιμο να επέμβει και μιλούσε με τους διασώστες σε σταθμούς ανεφοδιασμού. Ο ξένος που θα έρθει εδώ και θα δει ότι τα πράγματα είναι λίγο χύμα σε εισαγωγικά, όταν θα γυρίσει πίσω στη Γερμανία ή στη Γαλλία, στην Ιταλία και θα πει ο φίλος σου πώς πέρασε, θα σου πει καταπληκτικό το βουνό, καταπληκτικό το τέτοιο, αλλά ο αγώνας, ρε φίλε, ήταν ένα χυμαδιό. Άμα πάθεις κάτι πάνω στο οροπέδιο, στην Αστράκα, μες στη Ροδόπη, στην κορυφή του Ταϊγέτου, μες στην Πίνδο, ποιος θα έρθει να σε βγάλει? Πώς? Ως προς την ορεινή διάσωση έχεις απόλυτο δίκιο. Είμαστε σε πρωτόγονη κατάσταση. Και είναι τύχη το ότι δεν έχουμε τίποτα. Όπως λες εσύ, είναι από τύχη το ότι δεν έχει γίνει κάτι, όπως έγινε στην Κίνα για παράδειγμα, και αυτό που έχω αναφέρει ξανά και με τον Λάζαρο Τορίγο και με τον Ηλία του Σπυριδόπουλο είναι ότι εάν Θεός φυλάξει κάποια στιγμή στην Ελλάδα γίνει κάτι με έναν ορεινό δρομέα σε έναν ορεινό αγώνα, θα βγει μια κυβερνητική εντολή, ένα νομοσχέδιο, γιατί πάντα έτσι γίνεται σε αυτή τη χώρα, που θα τα κόψει όλα μαχαίρι. Δεν θα πει έγινε στο Α βουνό, κόψε εκείνο τον αγώνα. Θα πει που έγινε στην Κρήτη, ούτε στον Όλυμπο, ούτε στη Ροδόπη, ούτε πουθενά. Εδώ ο άνθρωπος ο Θεοχαρόπουλος, και γι' αυτό το αναφέρω αυτό συνέχεια σε κάποια podcast, έχει μαλλιάσει το στόμα του να λέει για την ορεινή διάσωση και για το πώς έγινε αυτό το πράγμα στον Ερμή. Οπότε καταλαβαίνουμε σε συνέχεια αυτού που είπαμε πριν, ότι αυξάνεται ο κόσμος, υπάρχουν κοντά στους 300 αγώνες βουνού αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Όσο αυξάνονται αυτά τα νούμερα, αυξάνονται και οι πιθανότητες να πάει κάτι στραβά. Και να πάει κάτι στραβά δεν σημαίνει ότι έπιασε κεραυνός κτλ. Εγώ έχω κάνει πολλές φορές την απλή ερώτηση: εάν ένας άνθρωπος κατεβαίνει από τα ζωνάρια και πέσει στα ζωνάρια και σπάσει το γόνατό του, πώς θα κατέβει από εκεί? Αυτή η ερώτηση. Στην Αστράκα, έσπασα το πόδι μου στην κατάβαση της Αστράκας. Πώς θα με πάνε από την Αστράκα στα Γιάννενα? Αυτό θέλω να μου απαντήσει κάποιος. Και δεν το λέω τώρα σε εσένα, το λέω με την. Μην παρεξηγηθώ, έτσι. Το λέω επειδή το έφερε η κουβέντα και το λέω εγώ. Ποτέ στα podcast μου δεν έχω αφήσει καλεσμένο να το πει, γιατί θέλω, αν εκτεθεί κάποιος αυτά, να εκτεθώ εγώ. Εγώ δεν είμαι ούτε ένα τίποτα. Είμαι στο Ιντερνετ που έχω ένα δημόσιο λόγο, με ακούν 50 άτομα. Απλά θέλω να πω ότι όπως είμαστε λίγο σε όλα παρορμητικοί, και ότι από τα 20 χιλιόμετρα που θα τρέξω του χρόνου θα θέλω να τρέξω το Olympus Marathon κτλ. Έτσι είμαστε παρορμητικοί σε όλα αυτά. Και είναι λίγο, ξέρεις, άμα κάτσει κάποιος και το καλοσκεφτεί, θα πει: ρε φίλε, έχω πάει 50 φορές στον Όλυμπο, 50 εδώ, 50 εκεί. Μήπως να κόψω λίγο, γιατί θα γίνει καμιά στραβή καμιά φορά και θα τρέχουμε. Κοίταξε να δεις. Έχεις δίκιο σε αυτά. Πρόσεξε να δεις τι γίνεται τώρα. Όσο αφορά το επίπεδο της οργάνωσης των αγώνων, έχοντας τη διεθνή εμπειρία που έχω, μπορώ να σου πω ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή αρκετοί αγώνες, όπως είναι, ας πούμε, το Ζαγόρι, όπως είναι το Μέτσοβο, όπως ο Olympus Marathon, και αρκετοί μικρότεροι σε μέγεθος αγώνας, και επικεντρώνω σε αυτούς γιατί δέχονται χιλιάδες αθλητές. Έτσι, είναι αλλιώς να οργανώσεις ένα αγώνα με 100 άτομα και αλλιώς με 3.000 άτομα. Έτσι. Λοιπόν, σε επίπεδο οργάνωσης, οι συγκεκριμένοι αγώνες και μερικοί άλλοι δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τους αγώνες του εξωτερικού τους μεγάλους, αλλά σε επίπεδο ασφάλειας, χωρίς να είναι ευθύνη των διοργανωτών των αγώνων, είμαστε πάρα πολύ πίσω. Αν συμβεί, θα σου πω ακριβώς το πώς έχω σκεφτεί ότι μπορεί κάποια στιγμή να γίνει μεγάλη ζημιά στο ορεινό τρέξιμο.
εάν συμβεί κάποιο μαζικό ατύχημα, όπως ανέφερε, σαν αυτό της Κίνας, για διάφορους λόγους, έτσι, και διάσωση φυσικά δεν υπάρχει, θα μας ανακαλύψουν καταρχήν τα mainstream media. Και όταν σε ανακαλύπτουν σε εισαγωγικά τα mainstream media, υπερβάλλουν όπως σε όλα τα θέματα. Δολοφονία χαρακτήρων, δολοφονία οργανώσεων, θα γίνει μετά μια δολοφονία... Μπράβο. Αν θυμάσαι πριν χρόνια, είχε γίνει ένα θανατηφόρο ατύχημα με νεκρούς στο Λούσιο ποταμό. Οι άνθρωποι είχαν πάει για να κάνουν ράφτινγκ κτλ. Και είχε τη φανή ιδέα κάποιος να ανοίξει ένα φράγμα με αποτέλεσμα να κατέβει το νερό και να πνιγούν. Εάν θυμάσαι, στα κανάλια της τότε εποχής, δηλαδή δεν υπήρχαν τα social, φαντάσου να υπήρχαν και τα social media και όλα αυτά τότε, έγινε της τρελής, ανακαλύψανε ξαφνικά ότι κάποιοι πάνε και κοπηλατούν μέσα στα ποτάμια, έτσι, και όχι μόνο κλείσανε πάρα πολλές σχολές, καταδικαστήκανε άνθρωποι σε φυλακή και έγινε, το άθλημα έπεσε δηλαδή κάθετα για κάποια χρόνια. Οπότε τι γίνεται τώρα, όπως είπες και εσύ πάρα πολύ σωστά, εάν γίνει το ατύχημα στην Κρήτη παραδείγματος χάρη, δεν τους ενδιαφέρει. Αυτοί θα πάρουν χαμπάρι ότι κάποιοι τρέχουν στα βουνά 30 ώρες. Σκέψου το πώς το βλέπει ένας φυσιολογικός άνθρωπος. Φυσιολογικός με την έννοια δηλαδή ότι δεν κάνει τίποτα. Έτσι. Με τι άδειες το κάνετε αυτό, πώς το κάνετε, θα επέμβει το κράτος πατερούλης όπως επεμβαίνει πάντα στην Ελλάδα, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, ότι πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι με τη μία, όπως είπες πολύ σωστά πριν, και θα υπάρξει μια γείωση γενικότερη. Τώρα, όσον αφορά τη διάσωση, εγώ θυμάμαι πάντα με μεγάλη... Είχα μείνει έκθαμβος, έτρεχα στο Λαβαρέντο Ultra Trail σε ένα φοβερό οροπέδιο που είχε στα 2.000 μέτρα με κάτι κροκάλες. Εκεί θυμάμαι ένα διαστημικό τοπίο κυριολεκτικά και μπροστά μου ήταν ένας Ιαπωνέζος αθλητής, ο οποίος γλίστησε μπαίνοντας σε ένα ποτάμι που περνάγαμε και έσπασε το πόδι του. Μας είχαν δώσει λοιπόν ένα μπιπ, το οποίο με το που το πάταγες σηκωνόταν ελικόπτερο χωρίς να ρωτήσει τίποτα. Ήξερε το στίγμα σου, πάει να πει ότι υπάρχει ατύχημα. Δεν ρώταγε διοργανωτές, δεν ρώταγε κανέναν. Σηκωνόταν και ερχόταν εκεί που βλέπει το στίγμα. Είχε έρθει σε 10 λεπτά ελικόπτερο, είχαν κατέβει, τον είχαν δέσει και τον είχαν παραλάβει και εμείς είχαμε παραμείνει όσοι ήμασταν εκεί με ανοιχτό το στόμα από τις πρωτόγονες εισαγωγικά χώρες, γιατί κάτι Αμερικανοί και κάτι τέτοιο που ήταν, τα έχουν και αυτοί, δεν έχουν πρόβλημα, το καταλαβαίνανε. Εγώ τα κοίταζα και έλεγα τι λες τώρα, έτσι. Όπως λες, αν πέσει κάποιος στα ζωνάρια και σπάσει το γόνατό του ή το κεφάλι του, πρέπει να έχει πολύ μεγάλη δόση τύχης για να βγει κάτω ζωντανός. Αλλά αυτό δεν φταίνε οι διοργανωτές. Όχι, δεν το λέω για τη διοργάνωση, έτσι, μην παρεξηγηθώ, και όσοι μας ακούσουν, δεν το λέω για τη διοργάνωση. Ξέρω. Απλά να το τονίσουμε για να μην παρεξηγηθούμε, έτσι. Δηλαδή... Ναι, δεν παρεξηγούμαστε. Προφανώς δεν μπορεί η διοργάνωση, κάθε διοργάνωση να έχει ένα ελικόπτερο στα μπάι. Τα έχουμε πει αυτά. Δεν είναι μέσα στο θέμα της διοργάνωσης αυτό. Αλλά αυτό, όταν έχεις διοργανώσεις οι οποίες στηρίζονται περιφέρειες, δήμους, υπουργεία, το ένα, υπηρεσίες του κράτους, αυτές οι υπηρεσίες σαν τι στηρίζουν για διοργάνωση. Εντάξει, σου δίνω εγώ το χώρο να πας να κάνεις τον αγώνα. Αυτές οι υπηρεσίες, εγώ εκεί θέλω να πω ότι δεν υπάρχει οργανωμένο σχέδιο για τη διάσωση. Και όπως είχαμε ξαναπεί, το πρόβλημα στο οργανωμένο σχέδιο διάσωσης, ελικόπτερα κτλ. Είναι ότι δεν επιβαρύνεται το κράτος, πώς να το πω, η κεντρική διοίκηση του κράτους με τα έξοδα της επιχείρησης. Επιβαρύνεται η εκάστοτε περιφέρεια, το εκάστοτε γραφείο του δασαρχείου, πρέπει το ελικόπτερο να είναι stand-by και να ανήκει σε έναν διευθυντή ενός τοπικού δημοσίου φορέα, ο οποίος αυτός θα είναι υπεύθυνος για το budget, και άμα σηκώσει ελικόπτερο θα πάει και να πει το σήκωσα και πρέπει να δικαιολογηθεί στο Υπουργείο και. Είναι όλη αυτή η γραφειοκρατία που υπάρχει και δεν είναι ξεκάθαρα θέμα ότι δεν θέλουμε ορεινή διάσωση. Είναι το θέμα πώς θα διαχειριστεί το budget και πώς θα πάνε και πώς θα κάνουν. Γι' αυτό κολλάνε όλα. Γραφειοκρατικά είναι. Σε αυτό που είπες εντωμεταξύ με το Λούσιο, με το rafting, μου θύμισες μια προσωπική ιστορία μου. Μία εβδομάδα πριν γίνει αυτό το πράγμα με το Λούσιο τότε, είχα κάνει εγώ rafting με κάτι φίλους από τους προσκόπους στα Γρεβενά στο Βενέτικο. Και όταν έγινε αυτό, να φανταστείς, μέχρι και τοπικά μέσα ενημέρωσης στη Βέρεια, κάτι ραδιόφωνα και κάτι εφημερίδες, είχαν στείλει μηνύματα, επειδή το είχαμε κάνει εμείς, είχαμε βγάλει
δελτίο τύπου ότι πήγαμε και κάναμε ράφτινγκ. Μας έστειλαν για να μάθω πληροφορίες το πώς έγινε, αν είχαμε εξοπλισμό. Λες και έγινε το ατύχημα στο Βενέτικο που κατεβαίναμε και σπρώχναμε τη βάρκα γιατί έβρισκε στις πέτρες, ας πούμε, επειδή δεν είχε νερό. Αν είχε σχέση με το Λούσιο. Είναι ακριβώς αυτό που είπες, ότι άμα σε πιάσουν στο στόμα του στα media, άμα γίνει κάτι, την έκατσες που λένε τη βάρκα. Είναι χειρότερη εξέλιξη από το να σου έκανε εξερεύνηση μόνο το κράτος, ας πούμε, να ερευνούσε το κράτος μόνο πώς έγινε. Πάμε λίγο στο δεύτερο κομμάτι. Πάμε λίγο στο Adventure. Την αγάπη μας τη μεγάλη. Ναι. Την αγάπη μας τη μεγάλη. Θα πω λίγο την προσωπική μου έτσι άποψη. Το Adventure είναι ένα site που έχει να κάνει με το τρέξιμο, την περιπέτεια, το ορεινό τρέξιμο, την ορειβασία, ας το πούμε όπως θέλουμε, το οποίο εμένα μου έκανε στις αρχές που το ανακάλυψα εντύπωση για ένα σημαντικό λόγο. Δεν είναι το τυπικό site που θα μπω μέσα να δω το καλεντάρι, τα αποτελέσματα, κάποια άρθρα για παπούτσια, ας πούμε, με ρούχα κτλ. Είναι ένα site το οποίο μπορώ να πάω να δω live ενημερώσεις για το Western States όταν γίνεται, για το Barclay, για το UTMB, για το Lavaredo, και λέω κάτσε ρε παιδί μου, εγώ ακολουθώ ένα συγκεκριμένο δημοσιογράφο, ας πούμε, στην Αμερική, που είναι αυτός που μεταδίδει live το τι γίνεται σε κάθε κύκλο του Barclay. Αλλά στο Adventure βλέπω ότι δεν ακολουθούν μόνο αυτό, γιατί παίρνω πληροφορίες και άλλες. Πες μου λίγο κάτι, έχετε ένα τρομερό δίκτυο ενημέρωσης live από μεγάλους αγώνες του εξωτερικού και θέλω να μου πεις πώς το έχετε καταφέρει αυτό. Τι κάνετε και μπορείτε να το προσφέρετε αυτό. Κοίταξε να δεις, καταρχήν έχουμε μεγάλη εμπειρία στον τομέα. Δηλαδή ουσιαστικά γνωρίζουμε τι είναι ο κάθε αθλητής από αυτούς που είναι τουλάχιστον στην κεφαλή της κούρσας, ας πούμε, σε αυτούς τους αγώνες που ανέφερες. Δεύτερον, έχουμε μελετήσει πάρα πολύ τις διαδρομές των αγώνων. Αν εξαιρέσει τον Barclays, στο οποίο βέβαια δεν έχουμε συμμετάσχει, εμείς οι συνεργάτες μας έχουμε τρέξει όλους αυτούς τους αγώνες που είπες. Δεν ξέρω αν το ξέρει ο πολλής κόσμος, αλλά ήμασταν χορηγοί επικοινωνίας μέχρι και στο Western States και είχε πάει άνθρωπος από εμάς και είχε τρέξει. Σοβαρά μιλάς? Βεβαίως. Ο Θεοχάρης ο Λεσμπουρίδης, φιλοξενούμενος διοργάνωσης, το 2019 είχε γίνει αυτό. Άντε ρε, wow. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πετύχεις. Γιατί είναι άλλη ήπειρος, είναι λίγες οι θέσεις που δίνουν σε κάποιους, ξέρεις, που μπαίνουν εκτός κλήρωσης, ας πούμε, κτλ. Οπότε τι γίνεται τώρα, ότι έχουμε και τους πληροφοριοδότες μας, που μπορεί να είναι εκεί πέρα ή να είναι συναθλητές ή να είναι κάποιοι από τη διοργάνωση κτλ. Γιατί μας ξέρουν, είμαστε συνεργάτες σε όλους τους αγώνες που είπες, και από εκεί και πέρα έχουμε μεγάλη γνώση του αντικειμένου. Δηλαδή, εγώ ξέρω ότι ο τάδε αθλητής, ας πούμε, είναι δυνατός στις κατηφόρες και ότι στο συγκεκριμένο στο Λαβαρέντο, ας πούμε, ξεκινάει μια μεγάλη κατηφόρα μετά το καταφύγιο, όπου ο άλλος, αν είναι 5 λεπτά μπροστά του, δεν έχει ελπίδα γιατί ο συγκεκριμένος είναι δυνατός. Οπότε, βλέποντας εγώ, παρακολουθώντας συνεχώς την ώρα του αγώνα όλα τα στοιχεία, έχοντας την πληροφορία από κάποιους που είναι εκεί και έχοντας και την εικόνα των αθλητών που τρέχουν, πολλοί από αυτούς είναι και φίλοι μας, γνωστοί μας. Ουσιαστικά μπορούμε να κάνουμε αυτή τη μετάδοση που κάνουμε. Από εκεί και πέρα θα σου προσθέσω και ένα άλλο στοιχείο που δεν είναι εύκολο να το έχεις. Έχουμε απίστευτο μεράκι και αγάπη στο να δώσουμε αυτό το πράγμα στους αναγνώστες μας. Έχουμε πάρει πάρα πολλά μηνύματα κατά καιρούς ότι ευτυχώς υπάρχετε κι εσείς, και δεν το λέω εγωιστικά, που μπορούμε να διαβάζουμε στα ελληνικά κάποια πράγματα. Γιατί δεν είναι εύκολο να παρακολουθήσεις συνεχώς μεταδόσεις σε άλλες γλώσσες ή κάτι τέτοιο. Οπότε βάλε όλο αυτό τον συνδυασμό, διαδρομές που τις ξέρουμε, διοργανώσεις που τις ξέρουμε απ' έξω, αθλητές που τους ξέρουμε, το τρομερό live που έχουν κάποιοι αγώνες που μας δίνει και στοιχεία τα οποία μπορούμε να εκμεταλλευτούμε. Π.χ. το live, ας πούμε, του UTMB αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει, ή του Golden Trail Series, ας πούμε, των αγώνων. Όλα αυτά βάζοντας τα μαζί, συν το ότι έχουμε το τρομερό μεράκι να το επεκτείνουμε λίγο παραπάνω το πράγμα. Δηλαδή, όχι να γράψουμε ξερά ότι ο Βινσέν Μπουγιάρντ, ας πούμε, ήταν η μεγάλη έκπληξη στο UTMB και πώς πήγαινε στον αγώνα, αλλά να πούμε και δύο πράγματα για αυτόν τον άνθρωπο. Αν έχεις προσέξει τα post, εμείς λέμε και από το παρελθόν του κάποια πράγματα. Για να καταλάβει ο άλλος, να μπει μέσα στο τι είναι αυτός ο άνθρωπος που βλέπει μπροστά. Δεν είναι δηλαδή
ο Κιλιάν Ζορνέ, ας πούμε. Είναι μια ολόκληρη ιστορία που τρέχει εκεί μαζί του. Ναι, κοίταξε. Ότι είστε μερακλείδες φαίνεται, ρε παιδί μου. Έτσι. Ο σωστός όρος είναι ότι είστε μερακλείδες για το site. Δεν το συζητάμε. Απλά αυτό το μεράκι που έχετε και που ασχολείστε έτσι. Εσύ κοιτώντας κάποια στατιστικά ή κάτι, βλέπεις ότι έχει απήχηση στον κόσμο, ή το κάνετε για τους 50 τρελαμένους που θα κάτσουν να δουν το Σάββατο το βράδυ τι γίνεται στο Barclay ή στο UTMB και τέτοια? Όχι, έχει. Ιδιαίτερα κάποιοι αγώνες, οι μεταδόσεις που κάνουμε, ας πούμε, σε κάποιους αγώνες έχουν δεκάδες χιλιάδες θεατές. Οπότε είναι τέτοια τα νούμερα. Και έχουμε και πάρα πολλούς παλιότερα, δεν ξέρω αν το θυμάσαι αυτό, αλλά για 3 χρόνια κάναμε live αναμετάδοση του Σπαρτάθλου. Ναι. Το θυμάμαι αυτό. Αυτό το κάναμε στα αγγλικά. Με κάποιο συγκεκριμένο λογισμικό που νοικιάζαμε από τις Ηνωμένες Πολιτείες και το φορτώναμε στο site. Οπότε είχαμε χιλιάδες άτομα από τον πλανήτη πλέον να μας παρακολουθούν. Στα αγγλικά βέβαια γινόταν η μετάδοση. Όταν το κάνουμε στα ελληνικά μιλάμε για τους Έλληνες, αλλά πραγματικά για αγώνες όπως το UTMB, το Λαβαρέντο, το Western States, το Barclay, είναι δεκάδες χιλιάδες αυτοί που παρακολουθούν. Οπότε είμαστε ικανοποιημένοι. Αλλά σε τελική ανάλυση, να σου πω κάτι, και 50 άτομα να ήταν, από τη στιγμή που είναι μεράκι για μας και αγάπη, δεν μας ενδιαφέρει. Ναι, ακριβώς. Το ίδιο λέω και εγώ για το podcast. Και 10 να μ' ακούνε. Έτσι, το φαντάστηκα αυτό. Εσύ πώς ξεκίνησες, για να μου κάνεις μια ιστορική αναδρομή, ποια ήταν η ανάγκη, η αφορμή που σε έκανε να ξεκινήσεις το Adventure ή η ομάδα που το ξεκίνησε, εν πάση περιπτώσει? Κοίταξε να δεις, το Adventure ουσιαστικά ξεκινήσαμε γύρω στο 2007. Ήμασταν μια ομάδα από φίλους οι οποίοι ουσιαστικά πήραμε το ΑΖ που είχε ένα πολύ πρωτοποριακό site που είχε φτιάξει ο Λάζαρος ο Ρίγος αρχές του 2000 και το άφησε το 2004 για διάφορους λόγους δικούς του που δεν είναι του παρόντος. Αυτό έμενε νεκρό, παγωμένο, είχε παγώσει στο χρόνο. Κάποια στιγμή λοιπόν με την άδεια του Λάζαρου είχαμε εγώ με τον Τάκη τον Τζογκαράκη ξανααναστήσει το φόρουμ που είχε. Τότε ήταν στη μόδα τα φόρουμ. Ήταν ας πούμε το φόρουμ του Running News στο οποίο γράφαμε όλοι. Υπήρχε το Daily Mile, αν τα θυμάσαι αυτά τέλος πάντων, που γράφαμε. Οπότε λέμε στην αρχή να κάνουμε ένα φόρουμ στο οποίο εμείς οι 30, 40, 50% μουρλοί σε εισαγωγικά με το άθλημα που τότε ήταν στα Σπάργανα, να γράφουμε διαλογικά τις απόψεις μας. Σαν φόρουμ. Λειτουργήσε λοιπόν σαν φόρουμ μέχρι το 2012, όπου κάποια στιγμή με τον Τάκη, μέσα στην οικονομική κρίση, φαντάσου τώρα, είσαι στο 2012, είναι η κορύφωση το 2012-2013 των μνημονίων όλης αυτής της οικονομικής καταστροφής και το ένα ή το άλλο, και εμείς αποφασίζουμε να φτιάξουμε ένα επαγγελματικό site ορεινού τρεξίματος και περιπέτεια στη χώρα. Φτιάχνουμε λοιπόν ένα τελείως διαφορετικό layout, έτσι, και αρχίζουμε να το δουλεύουμε. Και μετά σιγά σιγά αποκτήσαμε συνεργάτες, πολλά brand του χώρου, αγώνες, αρχίσαμε να το επεκτείνουμε με συνεργάτες και έγινε αυτό που είναι τώρα ουσιαστικά. Έχει μεγάλη διαδρομή, κανείς δεν πίστευε ότι θα έχει την επιτυχία που είχε. Η κατεύθυνσή μας πάντως ήταν από την αρχή αρθρογραφική, δηλαδή δεν μας ενδιέφερε, και όσο περνούσαν τα χρόνια ακόμα περισσότερο, δεν μας ενδιέφερε τόσο ένα κομμάτι το οποίο το κάνουν πάρα πολύ καλά άλλα site. Δηλαδή ξέρεις αυτό που λέμε, καλεντάρι έχουμε φυσικά και αποτελέσματα βάζουμε, αλλά δεν δίνουμε τόση έμφαση σε αυτό. Εμείς έμφαση δίνουμε στην αρθρογραφία μας. Είτε αφορά αγώνες, είτε αφορά προπόνηση, είτε αφορά τη φιλοσοφία του ορεινού τρεξίματος και του βουνού. Συνεντεύξεις, θέλουμε όλα αυτά. Και μάλιστα προτρέπουμε και πάρα πολλούς συναθλητές και αναγνώστες να μας στείλουν τα δικά τους άρθρα. Έχουμε δημοσιεύσει εκατοντάδες άρθρα από παιδιά που έζησαν μια εμπειρία και θέλανε να την βγάλουν προς τα έξω. Και τι είναι καταλληλότερο γι' αυτό από το Adventure. Έτσι, δηλαδή προτρέπουμε κόσμο να κάνει πράγματα.
Ήξερα ότι κάτι είχε ξεκινήσει ο Λάζαρος, γιατί όποια πέτρα και να σηκώσεις στην Ελλάδα, στο ορεινό τρέξιμο, βρίσκεις και ένα ρίγο από κάτω, κάπου στις αρχές της πέτρας. Αλλά ναι, είναι ωραία έτσι η ιστορία που μου λες πώς το αρχίσατε και πώς είναι όλο αυτό. Εγώ θα σου πω ένα παράπονο μόνο που έχω με το Adventure και μετά θα μου πεις και εσύ αν έχεις ένα παράπονο από το ίδιο το Adventure. Το μόνο παράπονο που έχω είναι ότι η λίστα με τα αποτελέσματα που μπαίνουν μέσα και γράφω Παπαδόπουλος Γαβρίλ και βρίσκω τα αποτελέσματά μου σταματάει στο 2023 ακόμα. Δεν έχει γίνει update για το 2024. Το φαντάστηκα. Το φαντάστηκα θα το έλεγες, γιατί δεν είναι μόνο δικό σου παράπονο. Λαμβάνουμε καθημερινά πολλά μηνύματα από φίλους κτλ. Κοίταξε, αυτό είναι μια πικραμένη, μια φοβερή ιστορία και ταυτόχρονα και μια πικραμένη ιστορία. Δηλαδή, εμάς μας βοήθησε πάρα πολύ αυτό στο να βγάζουμε τις αιτήσεις εκθέσεις ορεινού τρεξίματος. Δηλαδή, ο απότερος σκοπός μας ήταν να κάνουμε μια έρευνα πάνω στο άθλημα. Αυτό γινόταν μέχρι και το 2019 και μπορούσε, πραγματικά είναι κάτι το οποίο αν παράδειγμα πηγαίναμε στο ΤΕΦΑ και καταθέταμε αυτή την ερευνητική, γιατί είναι ερευνητική εργασία καθαρά, θα παίρναμε διδακτορικό. Στο λέω γιατί το έχω συζητήσει αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα μαθαίναμε, είναι η ιστορία του ορεινού τρεξίματος στην Ελλάδα. Το πρόβλημα είναι ότι το Adventure και το ορεινό τρέξιμο γιγαντώθηκε μετά το 19 και όσο περνάνε τα χρόνια έχει γιγαντωθεί σε τέτοιο βαθμό και επίσης με χιλιάδες αθλητές. Δηλαδή φαντάσου το 19 ας πούμε είχαμε γύρω στους 19.000 καταγεγραμμένους αθλητές μέσα. Το να περνάμε εμείς δεδομένα τα οποία δεν είναι σωστά σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Δηλαδή υπάρχουν πολλές διοργανώσεις οι οποίες μας στέλνουν τα αποτελέσματα μόνο στα αγγλικά ή μας στέλνουν τα μισά ελληνικά, τα μισά αγγλικά. Γιατί ο άλλος πάει και γράφει το όνομά του στα αγγλικά στον αγώνα της κάτω ραχούλας. Έτσι, νομίζοντας ότι τρέχει στο UTMB. Να σου το πω κάπως έτσι. Αυτό, φαντάσου τι ραφινάρισμα θέλει για να φτάσει στην τελική μορφή που βλέπεις εσύ μπαίνοντας μέσα για να δεις τα αποτελέσματα. Ήτανε πιο εύκολο παλιότερα. Γιατί δεν είχε αυξηθεί τόσο πολύ και ο φόρτος αρθρογραφίας του Adventure. Δηλαδή καταλαβαίνεις θέλω να πω, για να γραφτεί ένα άρθρο το οποίο έχει να κάνει με θεωρία του αθλήματος ή με φιλοσοφία ή με οτιδήποτε άλλο ή να βγάλεις μια ωραία συνέντευξη κτλ. Έχει πολλή δουλειά από πίσω. Φαντάσου τώρα να δέχεσαι και εκατοντάδες mail ή μηνύματα από αθλητές που δίκαια λένε ότι εμένα δεν μου έχετε βάλει τον αγώνα στο Μέτσοβο. Γιατί δεν τον έχουμε βάλει? Γιατί απλούστατα ο διοργανωτής είχε στείλει λάθος το όνομά του και ανοίξαμε άλλη καρτέλα για αυτόν, ας πούμε. Οπότε το πράγμα έγινε πάρα πολύ δύσκολο. Αυτός είναι ο ένας παράγοντας. Ο δεύτερος παράγοντας είναι ότι δεν ξέρω, και στο λέω αυτό γιατί πρόσφατα την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε μια μεγάλη κουβέντα με τον Τάκη για το αν θα το συνεχίσουμε ή όχι. Και σε πληροφορώ ότι ακόμα δεν έχουμε αποφασίσει για το τι θα κάνουμε. Η Ήτρα, ο ερχομός της Ήτρα και όλο αυτό το ότι πλέον και εκεί πέρα βλέπεις τα αποτελέσματα του σε ένα μεγάλο ποσοστό αγώνων, γιατί πλέον οι περισσότεροι αγώνες θέλουν να μπαίνουν στο καλεντάρι της Ήτρα, ίσως να κάνει και λίγο obsolete το δικό μας το κομμάτι. Βέβαια δεν είναι όλοι οι αγώνες μέσα. Είναι διαφορετικό αυτό που κάνουμε εμείς λίγο. Αλλά ψάχνουμε φόρμουλες για να μπορέσουμε να το επαναφέρουμε ή να ανακοινώσουμε μια και καλή ότι το κόβουμε. Και δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα. Κοίταξε, είναι το μόνο μέρος, θα σου πω εγώ ποιο είναι το σημαντικό σε αυτό. Είναι το μόνο μέρος που μπορώ εγώ να δω συγκεντρωτικά, ιστορικά, από τότε που ξεκίνησα να τρέχω βουνά, τι έχω τρέξει. Και εντάξει, εγώ έχω τώρα ένα Excel που κρατάω αρχείο για όλους μου τους αγώνες βουνού, δρόμου, αποδόσεις κτλ. Εγώ προσωπικά. Αλλά κάποιος που δεν το έχει το Excel αυτό, δεν το έχει ασχοληθεί προσωπικά, είναι ένας πολύ εύκολος τρόπος να πάρει να δει κοίτα ρε εσύ, είχα τρέξει και ένα εφτάρι στο Pearly Zoomy Cup κάπου στην Πεντέλη το 2012. Αυτό δεν μπορώ να το βρω ούτε στην Ήτρα ούτε στην QTV πουθενά. Μόνο στο Adventure μπορώ να το βρω. Μπορούσες, αν θυμάσαι, μπαίνεις έχεις μια φόρμα στην οποία μπορείς να κάνεις και συγκρίσεις, να βγάλεις τη συνολική ψωμοτρική που έχει τρέξει αγώνες, μπορείς να κάνεις διάφορα. Είχαμε φτιάξει δηλαδή διάφορα πράγματα, τα οποία έχουν παγώσει στον Απρίλιο του 2023, αν δεν κάνω λάθος. Κάπου εκεί πέρα. Κοίτα, το σκεφτόμαστε και ο λόγος που δεν έχουμε ακόμα πει ότι το κόβουμε είναι γιατί βλέπω αυτό που λες και εσύ. Δεχόμαστε και χτες έλαβα ένα μήνυμα και απάντησα σε ένα παιδί, ένα συναθλητή,
Αυτό που σου λέω και εγώ τώρα, ότι είμαστε σε μια διαδικασία, σκεφτόμαστε πώς μπορούμε να το συνεχίσουμε αυτό το πράγμα. Και ο λόγος, να σου πω και έναν άλλο λόγο που δεν θα ήθελα να κοπεί τελείως, είναι ότι ρε γαμώτο θα πάει χαμένη τόση ερευνητική δουλειά που έχει γίνει. Δηλαδή το Renault τρέξιμο δεν σταμάτησε το 19 με την τελευταία έκθεση. Που μπορείς να δεις σημαντικά πράγματα. Ας πούμε, αυτό που σου έλεγα πριν για τα Ultra, εγώ μιλάω με τον Τάκη με στοιχεία όταν λέμε το τι γίνεται. Αν μου επιτρέπεις να σου πω λοιπόν το εξής, ότι το 2019 το pool των ατόμων που έτρεξαν έστω και ένα Ultra από τους ελληνικούς αγώνες, μιλάω πάντα, όχι στο εξωτερικό, ήταν γύρω στα 880 άτομα. Φέτος, σε όλους τους αγώνες στην Ελλάδα, με έναν υπολογισμό που κάναμε, τρέξανε γύρω στα 570. Για να δεις τη μείωση το λέω. Αυτά τα πράγματα, αν είχαμε όντως του 2014 ολοκληρωμένα τα αποτελέσματα, θα βγαίναν αυτόματα και θα βγάζαμε μια ετήσια έκθεση και θα το βγάζαμε. Ενώ τώρα κάνουμε υπολογισμούς για μας. Το κυριότερο όμως δεν είναι αυτό. Αυτό αφορά εμάς. Τον κόσμο τον αφορά το ότι μπαίνει και πολύ εύκολα έβλεπε τα αποτελέσματά του. Έτσι. Να πω και κάτι άλλο σημαντικό εδώ πέρα. Είναι αφιλοκερδός όλο αυτό, έτσι. Το τονίζω. Γιατί είναι μεγάλη δουλειά που γίνεται από πίσω. Και κάπου μπορεί. Είναι εργατόρες που ξοδεύονται από πίσω. Κοίταξε, το κομμάτι των στατιστικών είναι πάρα πολύ σημαντικό για πολλούς ανθρώπους, όχι μόνο τους δρομείς που θα πάνε να τρέξουν ένα-δυο αγώνες όπως κάνω εγώ βουνού μεγάλους το χρόνο κτλ. Και για το κομμάτι των διοργανωτών. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Με έχουν ερωτήσει από διοργάνωση τι φταίει, να τους πω εγώ τι φταίει, που κάθε χρόνο ο αγώνας τους έχει λιγότερο κόσμο και αν έχω εγώ κάποια ιδέα να τους πω, επειδή ξέρεις, γνωρίζω κάποιο κόσμο, κάνω κάποια podcast κτλ. Αν έχω εγώ κάποια ιδέα να τους πω, πώς μπορούν να έχουν περισσότερο κόσμο. Και αυτό είναι πολύ παραγωγικό, όπως είπαμε. Δηλαδή, το να μου λέει κάποιος διοργανωτής, ρε εσύ, έχω το μισό χωριό σπόνσορα, έχω δήμους, έχω περιφέρειες, έχω αυτό. Γιατί δεν έρχονται να τρέξουν? Γιατί μπορεί να του πω εγώ το αγώνα που τον βάζεις είναι 20 μέρες μετά από το UTMB. Παράδειγμα. Ή 10 μέρες πριν από 3 αγώνες στο εξωτερικό που θα πάει ο άλλος στο Julian Alps, θα πάει εδώ, θα πάει εκεί και σου λέει δεν μπορώ να πάω να τρέξω και ένα 40, ένα 50, ένα 20. Αλλά αυτό με τα στατιστικά είναι πολύ σημαντικό, κυρίως να το παίρνουν οι διοργανωτές. Γιατί θεωρώ ότι στο Adventure υπήρχαν στατιστικά που ούτε οι ίδιοι οι διοργανωτές για τις οργανώσεις τους δεν ξέρανε. Πόσο κόσμο έχει και τέτοια και αλλιώτικα. Και το κομμάτι της στατιστικής είναι πολύ σημαντικό, αν θες να δεις. Δηλαδή, είναι άλλο κοιτάω τη στατιστική και είναι άλλο διαβάζω πίσω από τα νούμερα αυτό που βλέπω. Δηλαδή, άμα βλέπεις μια μόνιμη πτώση, κάτι φταίει, ρε φίλε. Και ξέρεις τι γίνεται, αυτό δεν ήταν ακριβώς στατιστική, γιατί είχε τα πραγματικά δεδομένα. Δηλαδή, τα νούμερα που έβλεπες κάθε χρονιά και οι τάσεις, οι αυξήσεις ή οι μειώσεις κτλ. Είχαν να κάνουν με πραγματικά νούμερα. Το οποίο αυτό είναι το πολύ σπάνιο. Αυτό θα μπορούσαν να το εκμεταλλευτούν και εταιρείες, αν ήμασταν σε άλλη χώρα, για να δούνε σε ποιους αγώνες θα πλασάρουν, πού θα κάνουν περίπτερα, πού θα πλασάρουν τα προϊόντα τους, σε τι κοινό απευθύνονται. Κατάλαβες, δηλαδή, ας πούμε, λέω για παράδειγμα, άλλο το κοινό του Ζαγορείου, του Ρουτ και του Mythical, ας πούμε, και άλλο το κοινό του Λικαμπέτους Run, έτσι, ή του Vehicle Trail, ώστε να πλασάρεις παπούτσια, ρούχα κτλ. Δηλαδή, άλλα πράγματα θα πας στο ένα, άλλα πράγματα θα πας στο άλλο. Όσο αφορά τις εταιρείες και για τους αγώνες έχεις απόλυτο δίκιο. Θα μπορούσαν να το είχαν εκμεταλλευτεί φοβερά αυτό, όλο αυτό το πακέτο που φτιάχναμε. Τώρα δεν ξέρω, εντάξει, θα το σκεφτόμαστε πάντως. Εγώ θα πω συνεχίστε την καλή δουλειά που κάνετε εκεί, γιατί θεωρώ ότι γίνεται πολύ καλή δουλειά, πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά. Ευχαριστούμε πολύ. Μια τελευταία ερώτηση θέλω να σου κάνω πριν κλείσουμε είναι ποιο είναι το όνειρό σου για το Adventure, πού θα ήθελες να φτάσει? Κοίταξε να δεις. Εγώ είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος από την πορεία του μέχρι στιγμής. Θα ήθελα να το επεκτείνω ακόμα περισσότερο και στο εξωτερικό. Ήδη είδες έχουμε και αγγλόφωνο κομμάτι πολύ μεγάλο. Κυρίως όσο αφορά την τεχνογνωσία που μπορούμε να δώσουμε εμείς στην Ελλάδα μέσω των άρθρων που θα φέρνουμε από το εξωτερικό. Γιατί όλα τα άλλα ουσιαστικά τα έχουμε κάνει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, ό,τι θες πάνω στο ορεινό τρέξιμο, ορειβασία, όλα τα αθλήματα, τα outdoor ας πούμε και τα λοιπά, τα βρίσκεις.
Εγώ αυτό που θέλω, το όνειρό μου είναι να κρατηθεί έτσι αγνό πάντως, όπως ξεκίνησε. Όσο μπορούμε να το καταφέρουμε αυτό. Εγώ ας σου πω πάντως τώρα εδώ δημόσια, έτσι αφιλοκερδώς, άμα θέλεις βοήθεια σε άρθρα εξωτερικού κτλ. Επειδή έχω σπουδάσει Αγγλία, δουλεύω, η δουλειά μου είναι μιλάω όλη μέρα αγγλικά εδώ και 25 χρόνια. Έχω γράψει στα αγγλικά και άρθρα και τέτοια. Αν χρειάζεσαι κάτι γι' αυτό, πες μου. Εδώ δημόσια αφιλοκερδώς. Δεν έχουμε θέμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το σκεφτώ. Σκέψτε και πες μου. Θα το σκεφτώ και συγχαρητήρια και, και από την πλευρά τη δική μου για το podcast. Να σε καλά. Το δικό σου, το οποίο τα podcast είναι... Πολλοί κόσμος τρέχει με podcast. Εκτός από το να τα ακούει. Έτσι, τρέχει και τα ακούει. Είναι γενικούς δηλαδή. Με πέτυχε ένα παιδί την προηγούμενη Κυριακή στον ημιτό, έκανα long run με ένα φίλο και μου λέει: Είσαι ο Γαβρίλ? Ναι. Ακούω, λέει, στα αυτιά μου το podcast που έκανες με το Θανάση τον Παχουνάρη. Λέω: Μην κάνει έκο η φωνή μου μόνο μεταξύ ακουστικών και πραγματικότητας. Ναι, αυτό είναι από τα ωραία, έτσι, από τα ωραία αυτά του να σε ξέρει έτσι 50% άνθρωπο. Λοιπόν, Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Εύχομαι ό,τι καλύτερο και σε προσωπικούς στόχους στο τρέξιμο και στο site εκεί, έτσι να αναπτύσσετε και να μας προσφέρετε την ποιότητα του περιεχομένου που μας προσφέρετε τώρα, γιατί θεωρώ ότι είναι θέμα ποιότητας το ότι έχετε επιτυχία. Και ναι, υγεία να έχουμε και όλα τα καλά. Όλα τα καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και καλό δρομικό και μονοπατήσιο 2025. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ και όσους μας άκουσαν και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.